Βρισκόμαστε πλέον στην τελευταία ημέρα του συνεδρίου. Να κάνουμε έναν απολογισμό. Το 25ο Πανελλήνιο Συνέδριο, πού απευθύνθηκε, ποιες ήταν οι ειδικότητες, το ενδιαφέρον του κόσμου, να μας τα πείτε όλα αυτά. Το συνέδριό μας τελειώνει σήμερα. Στο συνέδριο προσπαθήσαμε να γίνει μια ενημέρωση και μια ανταλλαγή απόψεων μεταξύ γιατρών διαφορών ειδικοτήτων που ασχολούνται με την οστεοπόρωση, που είναι οι ορθοπαιδικοί, οι ρευματολόγοι, οι ενδοκρινολόγοι, πάνω στις τρέχουσες εξελίξεις στον τομέα της οστεοπόρωσης και όσον αφορά τη διάγνωση και όσον αφορά τη θεραπεία. Συζητήθηκαν διάφορα θέματα, περισσότερο για τις καινούριες διαγνωστικές μεθόδους, για τις θεραπευτικές εξελίξεις, τη σημασία της βιταμίνης D, την πρόληψη του κατάγματος και την πρόληψη του δεύτερου κατάγματος, δηλαδή την προστασία των ανθρώπων που θεωρούνται ότι έχουν ψηλό κίνδυνο για κάταγμα, και αυτό βέβαια είναι ένα προϋπάρχον κάταγμα. Θέματα γενετικής προδιάθεσης. Ξέρετε, φέτος η διοργάνωση του συνεδρίου μας συμπίπτει χρονικά με τον εορτασμό της Παγκόσμιας Μέρας της Οστεοπόρωσης. Αυτός οργανώνεται από το Διεθνές Ίδρυμα Οστεοπόρωσης σε περισσότερες από 90 χώρες αυτή τη στιγμή. Ο εορτασμός κάθε χρόνο συμπίπτει με την έναρξη μιας καμπάνιας για την επόμενη χρονιά που έχει θέμα συγκεκριμένο στόχο. Φέτος ο στόχος είναι η πρόληψη και ευαισθητοποίηση του κόσμου για την οστεοπόρωση και για τα κατάγματα. Έχει κάποια σημαντικά σημεία στόχους η φετινή καμπάνια και νομίζω ότι έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να σας τα αναφέρω. Το ένα είναι η ευαισθητοποίηση των κρατικών μηχανισμών γύρω από το πρόβλημα της οστεοπόρωσης και τις κοινωνικο-οικονομικές επιπτώσεις και των καταγμάτων, γιατί όταν μιλάμε για οστεοπόρωση μιλάμε για τη συνέπειά τους που είναι τα κατάγματα. Ο δεύτερος στόχος είναι η αναγνώριση, η ευαισθητοποίηση του κόσμου να καταλάβει πότε βρίσκεται στην κατηγορία του υψηλού κινδύνου, δηλαδή υπάρχουν κάποια σημάδια τα οποία βοηθάνε τον άνθρωπο να καταλάβει ότι έχει αδύναμο κόκαλο, ότι έχει αδύνατο κόκαλο και ότι έχει αυξημένο κίνδυνο να πάθει κάταγμα. Ένας από αυτούς τους παράγοντες είναι το παλαιότερο κάταγμα. Ένα άλλο είναι το κληρονομικό αναμνηστικό, αν είχες μητέρα με οστεοπόρωση ή τέτοια. Διατροφικοί παράγοντες. Πολλοί παράγοντες θεωρούνται επιβαρυντικοί. Λοιπόν, ένα άτομο που έχει κάποιον από αυτούς τους παράγοντες, το σωστό είναι να πάει στο γιατρό του και να κάνει τις κατάλληλες εξετάσεις. Αυτό που προσπαθεί η παγκόσμια καμπάνια φέτος είναι να ευαισθητοποιήσει τον κόσμο, γιατί πραγματικά υπάρχει ένα μεγάλο κενό. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κινδυνεύουν και καν δεν ασχολούνται με το θέμα, καν δεν πάνε να ζητήσουν να κάνουμε μια εξέταση, κάτι το οποίο θα προστάτευε θεωρητικά το μέλλον τους, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχουν θεραπείες που μπορεί να προστατέψουν από το μελλοντικό κάταγμα. Και έτσι, ξέρετε, δηλαδή είναι τραγικό να μπορείς να εμποδίσεις. Και ξέρετε, η οστεοπόρωση δεν σκοτώνει με την άμεση έννοια, σκοτώνει όμως με την έμεση. Γιατί ένα κάταγμα ισχύει στους ηλικιωμένους, ξέρουμε πολύ καλά ότι μέσα στα τον πρώτο χρόνο έχει 20% θνητότητα, το δεύτερο 30%. Συν τα προβλήματα που επιφέρει στην οικογένεια ένα κάταγμα ενός τέτοιου ηλικιωμένου ατόμου. Έτσι λοιπόν υπάρχει τρόπος να γίνει πρόληψη όλων αυτών και το κυριότερο βέβαια είναι να μεγαλώνεις όμορφα και να έχεις την ικανότητα να επιβιώνεις ανεξάρτητα χωρίς τη βοήθεια άλλων. Λοιπόν, για όλα αυτά τα πράγματα είναι πολύ σημαντική η πρόληψη. Τη στιγμή που αυτή την εποχή έχουμε μέσα μας, έχουμε τη δυνατότητα για τόσο καλή θεραπευτική προληπτική παρέμβαση.